Θα μιλήσουμε μαζί με την Αναστασία για το πώς θα κάνεις πρώτη καλή εντύπωση στο recruiter. Τώρα μιλάμε για inside information που δεν υπάρχει περίπτωση να το πάρετε ποτέ. Δηλαδή έρχεται εδώ η Αναστασία και θα μας πει τα μυστικά της. Η Αναστασία είναι από το College Link, είναι recruiter και θέλω να μου πεις, Αναστασία, τι είναι το College Link και πού μπορούν να σε βρουν. Τέλεια. Καταρχάς, θα ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμη μια φορά για την πρόσκληση. Να πω ότι το College Link είναι η πρώτη και μεγαλύτερη recruitment πλατφόρμα η οποία εξειδικεύεται στο χώρο του entry mid-level με στόχο να βρουν υποψήφοι οι οποίοι τώρα κάνουν τα πρώτα τους βήματα στην αγορά εργασίας, την θέση η οποία τους ταιριάζει. Εγώ, όπως πολύ σωστά είπες, είμαι recruiter στην College Link. Εξειδικεύομαι σε θέσεις οι οποίες αφορούν τον digital κλάδο. Και οποιοδήποτε θέλει να με προσεγγίσει και να με ρωτήσει οτιδήποτε, είτε αφορά για τη στάση αγοράς, είτε έχει οποιαδήποτε απορία για τα πρώτα του βήματα, θα χαρώ να με προσεγγίσει μέσω LinkedIn. Ναι, ναι. Link στο description και στο πρώτο comment για να μιλήσετε με την Αναστασία. Η Αναστασία είναι πάρα πάρα πολύ ευγενικός άνθρωπος, όπως έχετε καταλάβει. Και προφανώς θα χαρεί πάρα πολύ να κάνετε connect μαζί της και να στείλετε ό,τι ενδεχομένως απορία μπορεί να έχετε, το πώς νιώθετε, τι ψάχνετε κτλ. Λοιπόν, δεν τα λέω αυτά, τα λέω εγώ. Και πριν συνεχίσουμε, μην ξεχνάτε την έρευνα που κάνουμε για τους μισθούς. Μην τη ξεχνάτε αυτή. Πρίξτε κόσμο. Είναι σημαντικό. Το περιμένουμε πώς και πώς αυτό το πράγμα. Πρέπει να μάθουμε πόσα λεφτά θα ζητάμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αναστασία, πρέπει να κάνεις εσύ τώρα. Τουρουρουρου, η σειρά σου. Θα μιλήσουμε για το. Στην ουσία, πραγματικά τώρα, μόνο και μόνο για την πρώτη εντύπωση. Δηλαδή, η φάση που σε παίρνει τηλέφωνο ο recruiter. Mm-hmm. Δηλαδή, έχεις βγει κάπου για καφέ, λέμε τώρα, μόλις τώρα ανοίξαν τα μαγαζιά, έχεις βγει κάπου για καφέ και σε παίρνει εκείνη τη στιγμή ο recruiter και στην ουσία θέλει να κλείσει ένα ραντεβού μαζί σου, ενδεχομένως, ή θέλει να σου κάνει μία μίνι συνέντευξη. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι όντως να έχετε κλείσει κάποιο τηλεφωνικό ραντεβού. Το πρώτο τηλεφωνικό ραντεβού. Σωστά τα λέω? Ακριβώς. Θέλω να ελπίζω ότι αν έχουμε κλείσει το πρώτο μας ραντεβού, τηλεφωνικό ραντεβού, για να μιλήσουμε, δεν βρισκόμαστε για καφέ. Ναι, οκ. Μην με ξεχάσεις. Ωραία, ναι. Αυτό είναι βασικό. Δεν βρισκόμαστε για καφέ, ναι. Θα το θυμάμαι. Ωραία. Τι έλεγες? Αυτό τώρα βέβαια είναι μια παρένθεση την οποία μπορούμε να συζητήσουμε και αργότερα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν έχουμε δεσμεύσει χρόνο και ξέρεις και περιμένεις το τηλέφωνο μου, δεν σε παίρνω προειδοποίητα. Αν σε πάρω προειδοποίητα, πάμε να δούμε πώς θα το διαχειριστούμε τότε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν δεσμεύω εγώ χρόνο προς εσένα, να έχεις δεσμεύσει και εσύ προς εμένα. Δηλαδή, μη σε τελέσω και υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη οχλοβοή γιατί είσαι σε εξωτερικό χώρο, γιατί έχεις βγει για καφέ, γιατί έχεις βγει και τα ψώνια σου. Καταλαβαίνεις και μου δείξεις ότι έχεις ξεχάσει την επικοινωνία μας. Ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το να σου τύχει κάτι και να βρίσκεσαι στην δουλειά ή να βρίσκεσαι ακόμα στον δρόμο, άνθρωποι είμαστε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Με ενημερώνεις και κάνουμε reschedule την επικοινωνία μας. Αλλά δεν θέλω να καταλάβω ότι με ξέχασες. Καταρχάς, να πούμε λίγο το τι αφορά η τηλεφωνική συνέντευξη. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Δεν το έχω σημειώσει, όχι. Ναι, πες. Τέλεια. Το κάνω ακριβώς. Να πω ότι ουσιαστικά συνήθως όταν έρχεται σε εμάς ένα request από τον πελάτη, θέλω να εξηγήσω και λίγο την διαδικασία που ακολουθούμε. Όταν έρχεται ένα request από τον πελάτη, εμείς καλούμαστε να κάνουμε μία πρώτη screening συνέντευξη ως προς τους υποψηφίους, προκειμένου να εξετάσουμε τα soft skills αυτών και πώς θα τα αποκρίνονται με βάση το feedback που μας έχει δώσει η εταιρεία για τον άνθρωπο που ψάχνουμε. Δεν θα εξετάσω τεχνικά skills, θα εξετάσω επίπεδο κουλτούρας, αν ταιριάζει με την κουλτούρα και αν ταιριάζει συνολικά στο mentality το οποίο προσβεύει η εταιρεία. Και πάρα πολλά εισαγωγικά κομμάτια στο technical, όσο μου επιτρέπεται κιόλας, όσο μου επιτρέπει και η θέση μου. Να πω ότι η συνέντευξη είναι περίπου διάρκεια 15 με 20 λεπτά. Και ουσιαστικά, ναι, μεν είναι το πρώτο βήμα, αλλά πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί αν δείξει ο υποψήφιος ότι όντως τον ενδιαφέρει θέση, όντως τον ενδιαφέρει εταιρεία, είναι πάρα πολύ πιθανό να μην προχωρήσει στο επόμενο στάδιο. Ναι, κατάλαβα.
Οπότε στην ουσία πρέπει να καταλάβουμε, ρε παιδί μου, ότι εσύ κοιτάς κάποια πράγματα που στην ουσία θα τα κοίταγες και σε κάποιον που δεν είναι προγραμματιστής, που είναι και πολιτής. Που είναι, εντάξει, τώρα θα μου πεις ο πολιτής έχει διαφορετικά soft skills που περιμένεις από έναν άνθρωπο που είναι προγραμματιστής, αλλά ξέρεις, προσπαθώ να το γενικεύσω. Εσύ βλέπεις έναν άνθρωπο μπροστά σου και το βλέπεις σαν άνθρωπο. Όχι απαραίτητα για τα skills, για τα technical skills που έχει για την αντίστοιχη θέση. Π.χ. μια startup εταιρεία θα μας ζητήσει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι self-starter. Δηλαδή, σκέφτονται ότι επειδή υπάρχει ένας πολύ μεγάλος όγκος έργων που τρέχουν παράλληλα, θα πει ότι δεν θέλω έναν άνθρωπο ο οποίος θα του δίνω ένα task και θα το αναλαμβάνω και θα το διεκπαιρεώνω και δεν θα κάνει ένα βήμα παραπέρα. Οπότε, εγώ κατά τη διάρκεια της συνέντευξης προσπαθώ με διαφορετικές ερωτήσεις να καταλάβω αν αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος έχω απέναντί μου στην τηλεφωνική γραμμή, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος του αρέσει να παίρνει πρωτοβουλίες, του αρέσει να κάνει το επόμενο βήμα, ή αν είναι εκείνος ο οποίος θέλει απλά, ξέρεις, να διεκπαιρεώνει τα τάσεις του, που ούτε το ένα είναι καλό ή κακό, κατάλαβες, αλλά κάθε θέση ζητάει κάτι παραπάνω ή κάτι διαφορετικό. Ναι, ναι. Και ξέρεις τι, ένα λάθος που έχω δει εγώ, ρε παιδί μου, είναι πολλές φορές που πάνε υποψήφοι και ξεκινάνε τώρα στη συνέντευξη με τον HR και μιλάνε, δηλαδή προσπαθούν να μπουν πολύ τεχνικά. Δηλαδή, ξέρεις, προσπαθούν πραγματικά να πούν όλη τη τεχνική γνώση που μπορεί να έχουν. Και εκεί αυτό που θα έλεγα εγώ είναι τα τεχνικά κομμάτια να τα αφήσει να σε ρωτήσει ο recruiter. Δηλαδή, γιατί θα ρωτήσει αυτά τα 3-4 πραγματάκια που ξέρεις, αυτά τα φίλτρα στην ουσία τα οποία του έχει δώσει η εταιρεία και αυτό τον ενδιαφέρει σε αυτή τη φάση. Όχι, ξέρω εγώ, έκανα pipelines πάνω σε GitLab CI για να πηγαίνουν πάνω σε Kubernetes cluster. Βέβαια, να το δώσουμε ότι να πω ότι οι developers οι οποίοι είναι περισσότερα χρόνια στον κλάδο γνωρίζουν μέχρι σε ποιο στάδιο μπορεί να φτάσουν οι γνώσεις μου και θέλω να πω ότι μου δίνουν τις πληροφορίες που θέλω. Ίσως είναι πιο δύσκολο για έναν άνθρωπο που τώρα ξεκινάει τα πρώτα του βήματα να δομήσει σωστά τη σκέψη του και να σου δώσει την πληροφορία. Και εκεί, ξέρεις, πάω κι εγώ με έναν οδηγό. Πάμε να σε βοηθήσω να μου δώσει τις πληροφορίες που θέλω. Και τις οποίες μπορώ να αξιολογήσω εγώ σε αυτό το στάδιο, γιατί δεν είμαι τεχνικός άνθρωπος και δεν σε κρίνω για τα τεχνικά skills. Δηλαδή, θα υπάρξει μια τεχνική συνέντευξη μετέπειτα. Από εσάς, εφάνω. Ναι. Θα υπάρξει ένα technical assessment. Δεν θα κρίνω εγώ το τεχνικό. Πάμε να πάρω τα 2-3 πληροφορίες, τις οποίες χρειάζομαι για να μπορέσει η εταιρεία να κρίνει σε πρώτη φάση τα technical skills σου. Ναι, ναι, ναι. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, οπότε πάμε τώρα στο τέτοιο. Στα κανονικά κομμάτια. Τι είναι το πρώτο που πρέπει να κάνει ένας developer, σε συγκεκριμένη περίπτωση οποιοδήποτε, αλλά τι είναι το πρώτο που πρέπει να έχει στο μυαλό του ένας developer σε αυτή τη συνέντευξη? Καταρχάς, να έχει χρόνο να μου απαντήσει σε όλες τις ερωτήσεις τις οποίες θα του κάνω. Έχει τύχει σε συνέντευξη και θα σου μιλώ ειλικρινά, γιατί είμαι περίπου τα τελευταία 3 χρόνια στον κλάδο και έχω κάνει πάρα πολλές συνεντεύξεις, πάρα πολλές τηλεφωνικές συνεντεύξεις, να έρθω σε επαφή με έναν άνθρωπο και να μου πει, να του κάνω μια ερώτηση και να μου πει αφού τέλος το βιογραφικό μου. Ξέρεις τι με ρωτάς. Ναι, ναι, ναι. Ναι, είναι κρίμα τώρα αυτό, ναι, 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 και είναι... Εντάξει, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω αυτά. Δεν μπορώ να καταλάβω. Θέλω να ρωτήσω. Ναι, δηλαδή και εσείς δεν θα είναι κάτι το οποίο θα σου χτυπήσει αρνητικά? Να σου πει ένας άνθρωπος, okay, ξέρεις, τι με ρωτάς τώρα, αυτά τα βλέπεις. Εν τω μεταξύ, θα σου πω γιατί πιστεύω ότι είναι το... Αν το πάρουμε ότι μιλάνε δύο προγραμματιστές μεταξύ τους και ρωτάει ο ένας προγραμματιστής τον άλλον, τι κάνει αυτό εδώ? Και δεν μπορεί ο άλλος να σου απαντήσει δες το κώδικα για να καταλάβεις τι κάνει. Δεν θα σου το πει αυτό. Πρέπει και εσύ να πεις, παιδί μου, κοίταξε, okay, είναι αυτά τα 4-5 πραγματάκια που κάνει, okay, εδώ κάνει αυτό, εδώ κάνει αυτό, εδώ κάνει αυτό, δες και λίγο το κώδικα και αν έχεις κάποια απορία με ρωτάς. Δηλαδή αυτή θα ήταν η σωστή απάντηση. Οπότε και αυτό είναι κάτι που θα το ερωτηθείς στη ζωή σου άμα από 10 εκατομμύρια φορές, μάλλον θα είναι λίγο. Τι κάνει αυτό εδώ? Οπότε πρέπει να ξέρεις πολλές φορές να κάνεις ένα sum up πραγμάτων που υπάρχουν, δηλαδή κειμένου.
και sum up, και ακόμη και αν θεωρήσεις χαζή την ερώτησή μου, να μου δείξεις ότι έχεις την υπομονή να μου απαντήσεις. Ναι, ναι. Κατάλαβες, μην μου δείξεις ότι σε ενοχλώ, ακόμη και αν θεωρείς ότι αυτό που μου λέει τώρα, τι με ρωτάει αυτή. Δηλαδή, αυτά είναι, ξέρεις, πρέπει να τα γνωρίζει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μου δείξεις, γιατί μπορεί τώρα να ξεκινάς ως developer, ο οποίος παίρνει συγκεκριμένα tasks, αλλά αύριο μεθαύριο μπορεί να κάνεις lead αυτή την ομάδα. Δεν πρέπει όταν έχω μια ομάδα μπροστά να έχω, ξέρεις, τα skills του, να έχω υπομονή, να εξηγήσω, να επιμείνω σε όλο αυτό το κομμάτι της διαχείρισης. Και πραγματικά η υπομονή είναι πολύ σημαντικό πράγμα, ιδιαίτερως όταν μιλάς με, που ξέρεις όσο ανεβαίνεις έτσι θα γίνεται, θα μιλάς με ανθρώπους που είναι non-technical. Και πρέπει να έχεις πραγματικά πράγματα που για ένα προγραμματιστή είναι αστεία. Αστεία, δηλαδή ξέρω εγώ, εδώ θα συνδεθούμε με ένα socket. Εδώ θα κάνουμε 3 HTTP requests. Αυτά οι non-technical άνθρωποι που έρχονται από το business, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν θα καταλάβουν. Δεν υπάρχει κάποιος τρόπος να τους τα εξηγήσεις και να το νιώσουν όπως το νιώθεις εσύ. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχεις την υπομονή να εκφράζεσαι απλά, ακόμα και σε αυτονόητα πράγματα. Και άσε τον άλλο να σε σταματήσει. Δηλαδή, άσε τον άλλο να σου πει ναι, okay, αυτό το ξέρω, ωραία, πάμε παρακάτω. Ή να σε σταματήσει και να σου πει, ξέρεις, ότι μέχρι εδώ καταλαβαίνω. Yeah. Δηλαδή, ξέρεις, ότι δεδομένου ότι έχω ένα πολύ περιορισμένο και περιορισμένες και επιφανειακές γνώσεις πάνω στο αντικείμενο, δεν θα πάω να σε ρωτήσω πολύ εξειδικευμένα πράγματα και νομίζω ότι το περιμένεις κιόλας, δεν θα σε ρωτήσω πολύ εξειδικευμένα πράγματα. Δώσε μου μια συνολική εικόνα και δείξε μου ότι η σκέψη σου έχει μία ροή, μία αρχή, μία μέση και ένα τέλος. Δεν ξεκινάμε πολύ καλά την επικοινωνία μας, αν μου πεις τι με ρωτάς, αφού τα λέω στο βιβλίο μου. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Ωραία. Άλλα tips, τι έχουμε, τι κάνουμε. Να είσαι πάντα ενημερωμένος για την εταιρεία στην οποία έχεις κάνει αίτηση. Να είσαι ενημερωμένος για την εταιρεία και την θέση. Έχει τύχει να πάρω τηλέφωνο υποψηφίους και να μου πούν έχω κάνει σε πάρα πολλές θέσεις αίτηση, οπότε δεν θυμάμαι, μπορείτε να με βοηθήσετε. Εμένα αυτό τι μου δείχνει. Ενώ έχεις πει την εταιρεία και τη θέση, δηλαδή ότι σε παίρνω τηλέφωνο. Α, προφανώς. Ναι, το θεωρώ δεδομένο αυτό. Φαντάζομαι να του παίρνει τηλέφωνο. Είμαι recruiter, μάθεψε από πού είμαι. Ξέρεις, έτσι θα ήταν ωραίο. Αλλά εντάξει. Και Θάνο, ξέρεις τι θέλω να πω εδώ, ότι πάντα δεν θα κανονίσω, επειδή σέβομαι πάρα πολύ τον χρόνο και του συνομιλητή μου, δεν θα πάρω προειδοποίητα. Έχουμε κλείσει μία συνέντευξη. Έχουμε κλείσει μία επικοινωνία. Πες την συνέντευξη, πες την επικοινωνία. Δεν με πειράζει, γιατί είναι στα πλαίσια της κουβέντας. Όταν σου έχω πει και έχεις δεσμεύσει και εσύ χρόνο και εγώ και έχουμε πει ότι θα μιλήσουμε τότε για εκείνη την θέση και για εκείνη την εταιρεία, δεν καταλαβαίνω πώς γίνεται να μου πεις. Δεν θυμάμαι, έχω κάνει και πάρα πολλές αιτήσεις. Μπορείς να με βοηθήσεις, να μου πεις. Ναι. Εντάξει, τώρα απλά πραγματάκια, ναι, απλά πραγματάκια. Δηλαδή, παιδιά, πραγματικά, δεν λέω ότι πιστεύω ότι είναι μειονότητα. Μην μου πεις τι ισχύει. Εγώ πιστεύω ότι είναι μειονότητα. Λοιπόν, τελείωσε. Αλλά, please, παιδιά, please. Δηλαδή, αυτά είναι πολύ απλά πράγματα και είναι αυτά που... Αυτά είναι στο τέλος που θα σε ανεβάσουν. Αυτά είναι που θα σου δώσουν την καλή θέση και το καλό μισθό. Πραγματικά, δηλαδή, το έχω πει 100 φορές αυτό το πράγμα. Σκέψου λίγο, όλοι οι managers δεν ξέρουν να γράφουν κώδικα, αλλά είναι managers. Mm-hmm. Όλοι οι διευθυντές δεν ξέρουν να γράφουν κώδικα, αλλά είναι διευθυντές. Όσο πιο πάνω πας, αυτά είναι που σου δίνουν τη θέση και το μισθό και όλα τα σχετικά. Και αυτά είναι που μετράνε, γιατί η επικοινωνία είναι πολύ σημαντικό. Τέλος πάντων, ξέρεις, τώρα βγάζω πράγματα από μέσα μου. Όχι, καλά κάνεις και νομίζω ότι αυτό που έχει έτσι νόημα στην κουβέντα μας είναι ότι εγώ σου μιλάω από την πλευρά του business και εσύ θα μου μιλήσεις από την πλευρά του development. Οπότε νομίζω, ξέρεις, η ανταλλαγή ιδεών είναι αυτό που ψάχνουμε να βρούμε και στο συγκεκριμένο κομμάτι. Ξέρεις τι, θα σου πω και ένα άλλο θέμα, ρε παιδί μου. Ένα πράγμα που με ενευριάζει εμένα στους recruiters πάρα πολύ είναι που το έχω δει και όλα, σου έχω πει, ρε παιδί μου, ότι έχω συνεργαστεί με άπειρους recruiters στο παρελθόν. Είναι αυτό το απλώνω δίχτυα.
Δηλαδή, ξέρεις ότι στέλνω στο LinkedIn σε 100 άτομα και απλά, ξέρεις, αλλάζω το όνομα πάνω και το στέλνω και χωρίς καν, δηλαδή χωρίς καν αυτό το προφίλ στο LinkedIn να έχει τα keywords για τη θέση που ψάχνω. Και αυτό με νευριάζει. Δηλαδή, στους recruiters με ενοχλεί πάρα πολύ. Έχω σταματήσει και να απαντάω σε αυτούς τους recruiters. Συνήθως είμαι γενικός, λέω, όχι, ευχαριστώ, δεν ψάχνω. Αλλά για αυτό το λόγο δεν πρέπει να το κάνουμε εμείς σαν προγραμματιστές. Δηλαδή, εμείς σαν προγραμματιστές πρέπει να έχουμε αίσθηση ευθύνης και ακεραιότητας και δεν πρέπει να κάνουμε αυτό που μας νευριάζει στους recruiters. Πρέπει από μόνοι μας να πούμε θα στείλουμε σε 10 εταιρείες. Αυτές τις 10 εταιρείες που έχουμε στείλει να έχουμε κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να στείλουμε στις σωστές εταιρείες και στις σωστές θέσεις. Και εσύ που μας ακούς τώρα, προγραμματιστή φίλε μου, σκέψω ακριβώς αυτό το πράγμα. Όπως εσένα δεν θες να το κάνει ο recruiter, να μην το κάνεις κι εσύ. Συνολικά πάντως, Θάνο, μπορούμε να το πούμε αυτό, ότι ειδικά τα τελευταία χρόνια ο κλάδος έχει μία τεράστια ανάπτυξη. Αισθάνομαι ότι βομβαρδίζεστε. Βασικά, δεν αισθάνομαι, το γνωρίζω ότι βομβαρδίζεστε από μηνύματα και από επικοινωνίες. Ίσως δεν υπήρχε νωρίτερα το mentality ότι πάμε πολύ στοχευμένα, ξέρεις, να προσεγγίσουμε. Δηλαδή και εγώ λαμβάνω feedback από ψηφίους ότι μπορεί, ξέρεις, να μην λάβω κάποια επικοινωνία στην πρώτη μου επικοινωνία και να κάνω μια γενική υπενθύμηση ότι είδες το μήνυμά μου ουσιαστικά σαν επιβεβαίωση και να πάρω το feedback. Χίλια συγγνώμη που δεν σου απάντησα, απλά επειδή το inbox μου είναι γεμάτο και συνήθως μου στέλνουν άσχετα πράγματα, πλέον επιλέγω να μην τα ανοίγω. Αυτό είναι το πρόβλημα. Είναι η κατάρρευση της ουσίας, δηλαδή, του LinkedIn και οποιοδήποτε είδους recruitment και στην ουσία προσέγγισης εταιρείας και από τις δύο πλευρές. Mm-hmm. Είναι κρίμα. Κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Τι κάνετε εσείς στο College Link, το φτιάχνετε? Κοίτα, συνολικά θα σου πω, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο, βέβαια ανοίγουμε και μια άλλη κουβέντα, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλο η δυσαναλογία στο κομμάτι της προσφοράς εργασίας ό,τι αφορά τον IT κλάδο συνολικά με την ζήτηση από τους υποψηφίους. Γιατί ένας υποψήφιος ο οποίος είναι καλά στη δουλειά του, ένας υποψήφιος ο οποίος γνωρίζει ότι ανά πάσα στιγμή ανοίξει το LinkedIn του, θα βρει 10 προτάσεις, δεν θα βρει μία. Είναι πιο ανελαστικό σε μία αλλαγή και συνολικά και πιο καλομαθημένος, θα πω. Και δεν μιλάω τόσο για τους juniors, γιατί ξέρεις, όταν μιλάμε για juniors, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα την καριέρα μας. Πάμε να βρούμε μία ευκαιρία στην οποία θα μας βοηθήσει να κάνουμε την αρχή. Εμείς αυτό που προσπαθούμε από την πλευρά μας είναι όταν κάνουμε μια επικοινωνία να είναι στοχευμένη επικοινωνία. Δηλαδή, μην δω στο προφίλ σου ότι ασχολείσαι με Java και να σου στείλω για PHP. Ναι, ναι. Σωστό, ωραία. Καλά, λοιπόν. Δεν σου λέω ότι ξέρεις, κάνουμε μαζικές επικοινωνίες. Προφανώς προσπαθούμε και εμείς με την πλευρά μας να προσεγγίσουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι σχετικοί στο αντικείμενο. Θεωρούμε ότι από το προφίλ τους είναι σχετικοί με το αντικείμενο. Ωστόσο, προσπαθούμε επίσης να μην σε βομβαρδίσουμε με άσχητα μηνύματα. Να σου πω λίγο, λοιπόν, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Χρησιμοποιώ θηλυκό. Απλά τυχαίνει να ξέρω οι recruiters που ξέρω να είναι δύο άντρες, ξέρω recruiters και όλοι οι υπόλοιπες είναι γυναίκες. Λοιπόν, το δέχομαι αυτό. Σε όσες φίλες μου, λοιπόν, έχουμε μιλήσει για recruitment, ρε παιδί μου, και έχουμε πει να κάνουμε μια κουμπί και τα λοιπά. Εγώ είμαι της άποψης, κοίταξε, θα έρθεις, κάνουμε την εκπομπή, αλλά δεν θα είναι walk in the park, όπως λέμε. Θα φας δύσκολες ερωτήσεις. Mm-hmm. Οπότε, θέλω να ξέρεις ότι, ξέρεις, τώρα το λέω δημόσια, ρε παιδί μου, το ξέρεις προφανώς ότι ισχύει και behind the camera, ότι το εκτιμώ πάρα πολύ ότι έρχεσαι εδώ και απαντάς αυτές τις δύσκολες ερωτήσεις και δεν μου απαντάς με μαρκετίστικο τρόπο. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα και ελπίζω να μην το χάσεις καθώς, ξέρεις, μεγαλώνεις, να το πω έτσι.
Θα σου πω, επειδή είναι ένα καθαρά ανθρωποκεντρικό επάγγελμα, θέλω πραγματικά και το πιστεύω αυτό, το ότι πρέπει να δώσουμε, όπως θέλουμε να μας σέβονται σε αυτή τη ζωή, σε οποιοδήποτε κομμάτι, πρέπει να σεβόμαστε και μέσα αυτόν τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας. Και ευτυχώς και σαν κουλτούρα και η εταιρεία, αλλά και εγώ, δεν θα πάω να σε τραβήξω π.χ. Αν ξέρω ότι είσαι καλά στη δουλειά σου, δεν θα πάω να σε τραβήξω με το ζόρι. Δηλαδή, πάρα πολλές φορές, αυτό που επιλέγω να κάνω είναι με τα παιδιά, πάμε να κάνουμε μια γενική κουβέντα. Να μου πεις τι σε ενδιαφέρει, πού θες να πας, και όταν έρθει εκείνη την ώρα η οποία, ξέρεις, θα σε ενδιαφέρει να κάνεις το επόμενο βήμα, πάμε να ξαναμιλήσουμε. Ναι, ναι, ναι. Και αυτό είναι φοβερό, για να το πούμε και όλες αυτές που μας βλέπουν. Ακόμα και να μην ψάχνετε δουλειά, μιλήστε με την Αναστασία. Είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή, ότι μπορεί κάποια στιγμή στο μέλλον, ποτέ δεν ξέρεις, το networking είναι καλό να υπάρχει. Και όχι μόνο με την Αναστασία. Και με άλλους. Οποιονδήποτε, προφανώς, και με συναδέλφους. Απλά επειδή την Αναστασία την έχουμε εδώ και ξέρουμε ότι θα σας ανοιχτεί. Και επίσης να πω ότι σε αυτό που είπες με τις γυναίκες, κάπου διάβαζα ένα μήμα της αστείο που έλεγε ότι το LinkedIn είναι reverse dating app. Όπου δέχεται πάρα πολλά εισερχόμενα από γυναίκες. Δεν το είχα σκεφτεί καθόλου αυτό. Δηλαδή. Λέσε. Πραγματικά. Ναι, γιατί δέχεται πάρα πολλά μηνύματα από γυναίκες. Γιατί όντως συνολικά ο HR κλάδος νομίζω ότι είναι πιο γυναικοκρατούμενος σαν κλάδος, όπως και το OIT είναι πιο πολύ ανδροκρατούμενος. Και είχα πέσει πάνω σε αυτό και λέω, ναι, όντως, ισχύει. Είναι πολύ εύκολο, ξέρεις, να με ρίξεις άκυρα. Φοβερό. Οπότε, παιδιά, μην πάτε Tinder, LinkedIn, δεν συζητάτε, δεν υπάρχει τώρα. Όχι, μην κάνετε καμιά μαλακή και πέσετε σε καμιά recruiter. Δεν σας ζώνει τίποτα. Παιδιά, όχι. Εντάξει, γενικότερα μου άρεσε πάρα πολύ ότι οι κουβέντες μας δεν με ξεκινάνε με ένα θέμα, αλλά πιάνουμε και πολλά περισσότερα. Όχι, μα είναι στο αυτό που λέμε. Τι να κάνουμε σωστά ή τι να κάνουμε λάθος, ναι. Όταν εγώ θα σε προσεγγίσω για δουλειά, δεν θέλω σε καμία περίπτωση να λάβω κάποια, ξέρεις, πολύ περίεργη απάντηση και που θα πάει αλλού την κουβέντα. Εγώ αυτό δεν θα το προσεγγίζω. Ναι, ναι, ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Και ξέρεις, δεν θα ανοίξω και κουβέντα καν μαζί του. Δηλαδή, ακόμα και αν σου... γιατί στην αρχή της πορείας μου... ή μαζί της, μπορεί να είναι και γυναίκα, δεν ξέρεις, δεν κρίνουμε. Ναι, όχι, μαζί της συνολικά. Μιλάω και για τα δύο φύλλα και για οποιαδήποτε κατάσταση. Ναι, ναι. Έχει τύχει στην αρχή της καριέρας μου και εγώ να στείλω, γιατί μάθαινα στο κομμάτι του IT και του tech συνολικά, να στείλω π.χ. σε Java developer για θέση... Τώρα, να πούμε σε SAP, δεν θυμάμαι ακριβώς. Είχα δει back-end developers στο βιβλιοθήκο του και είχα στείλει κι εγώ. Γιατί προφανώς θα κάνω λάθη. Στην αρχή, νομίζω ότι όλοι κάνουμε, το αποδεχτούμε αυτό, ότι όλοι θα κάνουμε λάθη στη δουλειά μας και ειδικά στα πρώτα βήματα. Το θέμα είναι να μπορούμε να τα αναγνωρίσουμε. Και λαμβάνω ένα μήνυμα. Θέλεις να πάμε για καφέ? Sorry, δεν πρέπει να γελάω. Δεν πρέπει να γελάω. Όχι, εντάξει, κοίταξε. Εδώ πέρα, κοίτα, ο τύπος ή απλά μου την έπεφτε, ή απλά μου λέει, κοπέλα μου, τώρα τι μου λες, ξέρω εγώ, άσε το recruitment και πήγαινε για καφέ. Σε καμία περίπτωση αυτή η απάντηση, ξέρεις, δεν μου αρέσει. Ναι, γιατί ναι, όπως απευθύνομαι κι εγώ, περιμένω, ξέρεις, σοβαρή απάντηση και από σένα. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα και πρέπει να το... Όπου πας, πας σε μια καινούργια εταιρεία, σε ένα καινούργιο περιβάλλον, άσχετο. Δηλαδή, μπορεί να πας στη καινούργια κατασκήνωση ή στο καινούριο μέρος που κάνεις διακοπές, whatever. Πριν ξεκινήσεις να κάνεις πλάκα για διάφορα πράγματα, πρέπει να βολιδοσκοπήσεις λίγο. Γιατί η πλάκα η δικιά σου μπορεί για τον άλλον να είναι πολύ προσβλητική. Δηλαδή, μπορεί εγώ... Θα κάτσω, ξέρω εγώ, με ένα φίλο μου και θα κάνουμε πλάκα, ρε παιδί μου, για το γεγονός ότι, λέω, τώρα το Fortnite είναι για πιτσιρίκια. Μπορεί να πάω σε κάποιον άσχετο, ας πούμε, ο οποίος να είναι στην ηλικία μου και συσχυριακά, λέω, το Fortnite παίζουν μόνο τα πιτσιρίκια. Και αυτός θα μου πει, παίζω Fortnite. Κατάλαβες, δηλαδή, κάτι πάρα πολύ απλό. Οπότε,
κάθε φορά η πρώτη μας συμπεριφορά πρέπει να είναι σοβαρή. Και να αφήσουμε τον άλλον να κάνει την πλάκα, όποιος είναι αυτός. Αυτό και να πούμε ότι η πρώτη εντύπωση δημιουργείται στα πρώτα δευτερόλεπτα που θα αρχίσει να μιλάς. Δηλαδή, είτε είναι on-site, είτε είναι από... βασικά από on-site, γιατί δεν μιλάμε τώρα σε σχέση με μηνύματα. Δημιουργείται τα πρώτα δευτερόλεπτα. Διαβάζω μια έρευνα, γιατί είναι, ξέρεις, πώς θα μπεις μέσα στον χώρο, πώς θα αλληλεπιδράσεις, πώς ευγενικός θα είσαι, όλο αυτό το κομμάτι. Οπότε, όντως, νομίζω ότι όπως θέλεις και εσύ να σε σέβονται, είναι πάρα πολύ σημαντικό να σέβεσαι και εσύ τον άνθρωπο που είσαι απέναντί σου. Σε κάθε κλάδο, δηλαδή, δεν μιλάω μόνο για το κομμάτι του development, παντού, σε όλη μας τη ζωή. Ναι, σίγουρα. Και να πω ότι συνολικά, όταν θα σε καλέσουμε τώρα για να γυρίσεις στο κομμάτι της τηλεφωνικής συνέντευξης, πρέπει να γνωρίζεις και το job description της θέσης, όχι μόνο την εταιρεία. Δηλαδή, να ξέρεις και γιατί έκανα έτσι. Π.χ. αν η εταιρεία έχει ένα συγκεκριμένο product και αυτό αναλύεται στην αγγελία η οποία σου έχει προωθηθεί, δεν είναι πάρα πολύ σημαντικό να μου δείξεις ότι έχει διαβάσει την αγγελία και γνωρίζεις που θα τοποθετηθείς. Ναι. Είναι, πραγματικά είναι πολύ σημαντικό και θα το πάω και ένα βήμα παρακάτω, ότι όταν στέλνεις βιογραφικό, μην έχεις ένα βιογραφικό, άλλαξε το για τη θέση που το στέλνεις. Δηλαδή, πολλές φορές, ξέρεις, πήγαινε πράγματα πάνω, άλλα κάτω κτλ. Ξέρεις, κάνε αυτά τα keywords μέσα που ζητάει η θέση, βάλ τα λίγο κάπου, ξέρεις, να σπρώξεις τα λίγο προς τα πάνω, να φαίνονται, ίσως γράψεις τα λίγο και πιο έτσι... ξέρω, κάντα bold, whatever, κάτι τέτοιο. Οπότε το θεωρώ δεδομένο εγώ ότι τη θέση την έχεις μάθει απ' έξω ήδη που σε ενδιαφέρει και σε όλα τα επίπεδα, γιατί junior είναι πολύ σημαντικό να βρεις τη σωστή δουλειά που θα ξεκινήσεις και senior χρειάζεσαι, ρε παιδί μου, αυτό που θα σε πάει ένα βήμα στην καριέρα σου παραπέρα, δεν θα μείνεις στάσιμος. Οπότε ναι, προφανώς. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και μου δείχνει επίσης κάτι για εσένα, δηλαδή το πόσο πολύ θέλεις την θέση. Και συνολικά και οι εταιρείες, δηλαδή, μας το ζητάνε. Όχι, μας ζητάνε να δουν ανθρώπους οι οποίοι, ξέρεις, επειδή συνήθως στο κομμάτι του tech, οι οργανικές αιτήσεις, οι αιτήσεις που δέχεται μία αγγελία σε επίπεδο... βιογραφικού, είναι πολύ λιγότερες οι σχετικές βασικά αιτήσεις. Είναι πάρα πολύ λίγες και πάρα πολύ περιορισμένες, οπότε συνήθως προσεγγίζουμε εμείς υποψηφίους, υποθετικούς υποψηφίους. Και οι εταιρείες το γνωρίζουν, οι πελάτες μας. Ωστόσο, δεν θέλουν να δουν υποψηφίους οι οποίοι έχουν προσεγγιστεί και δεν δείχνουν καμία, κανένα ενδιαφέρον προς την εταιρεία την οποία έχουν απέναντί τους. Π.χ. ότι εγώ ήρθα για τα λεφτά, αυτό δεν είναι το παραπάνω. Ναι. Η αγορά οπότε είναι μικρή. Οπότε το περνάμε και αυτό. Αυτός, ο recruiter σήμερα σε προσεγγίζει για μία θέση, αύριο θα σε προσεγγίσει για μία άλλη θέση. Οπότε δεν ξέρεις. Ξέρεις, και όχι μόνο ο recruiter, δηλαδή συνολικά η αγορά είναι πάρα πολύ μικρή. Δηλαδή, τυχαίνει, μιλούσα προχθές με έναν πελάτη, ο οποίος μου λέει, ξέρω ότι π.χ. ο συγκεκριμένος υποψήφιος κάνει στρατιωτική του θητεία. Του λέω, α, πώς το ξέρεις, δεν το γράφεις στο βιογραφικό του. Μου λέει, η αγορά είναι πάρα πολύ μικρή. Πήρα ένα τηλέφωνο, ρώτησα και έμαθα. Ναι. Και πάνω σε αυτό, νομίζω ότι το έχουμε ξαναπεί, να το ξαναπούμε τώρα, ότι μην λες ψέματα για τις προηγούμενες δουλειές σου, γιατί ιδιαιτέρως ανθρώπους, ας πούμε, άμα κάνεις συνέντευξη με ανθρώπους της ηλικίας μου, ας πούμε, και παραπάνω, είμαι 22 χρονών, και παραπάνω. Λοιπόν, αν κάνεις σε συνεντεύξεις με ανθρώπους... 22 και παραπάνω. Ναι. Είσαι 22 και παραπάνω. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, αν κάνεις συνέντευξεις με ανθρώπους της ηλικίας μου, μετά από τόσα χρόνια, δηλαδή, έχεις πάει σε meetups, από τότε τους γνωρίζεις, ας πούμε, τις περισσότερες. Οπότε, μπορώ να πάρω ένα τηλέφωνο πιθανότατα σε κάποιον από τις προηγούμενες δουλειές σου και να πω, αυτός μου στείλε το γραφικό, τι έκανε, τι έλεγε, πώς δούλευε σε σένα. Οπότε ναι, δηλαδή είναι καλό να αναδεικνύεις τα θετικά σε μια δουλειά, απλά μην πεις ψέματα. Αυτό. Και να πω σε επίπεδο του πόσο προετοιμασμένος είναι ένας υποψήφιος σε μια συνέντευξη. Εμένα, αν μου πει κάποιος ότι ξέρω εγώ, έχω μπει στο site, έχω δει αυτό και αυτό και μου έκανε πάρα πολύ θετική εντύπωση, ακόμα και αν τεχνικά
δεν είναι ακριβώς αυτό που μου έχει ζητήσει ο πελάτης. Αλλά βλέπω ότι υπάρχει πάρα πολύ θέληση το να ενταχθεί στην ομάδα, το ότι ξέρει ποια είναι η εταιρεία, ποιο είναι το προϊόν της, την έχει παρακολουθήσει. Θα προσπαθήσω να τον σπρώξω αυτόν τον υποψήφιο. Ναι, αυτό το έχω δει. Έχω δει recruiters, σοβαρά, έχω δει recruiters να πολεμάνε για υποψήφιο. Δηλαδή να είναι σε φάση ότι, κοίταξε, αν λένε αυτός είναι όντως, δουλεύει παραπάνω χρόνια, όντως έχει εμπειρία σε αυτό, αλλά πάρε αυτός, είναι καλύτερος. Δηλαδή μπορεί, ξέρω εγώ, στην αρχή να χρειαστείς κανένα 2-3 μήνες να τον εκπαιδεύσεις, αλλά είναι καλύτερος και να επιμένουν. Και είναι πολύ σημαντικό να κερδίσεις το recruiter, γιατί ο recruiter θα πολεμήσει για σένα και σε αυτή τη θέση, αλλά και σε μελλοντικές θέσεις. Ναι, δηλαδή ξέρεις αυτό το potential, ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει να μάθει, θέλει να εκπαιδευτεί, γνωρίζει την εταιρεία, την κουλτούρα της, την έχει ψάξει και βλέπει τον εαυτό του εκεί. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Και είναι... πάρα πολλά σημεία. Να πούμε και κάτι άλλο, ότι το τυπικό μοντέλο που δουλεύει ένας recruiter, εντάξει, τώρα, εσείς μπορεί να μην δουλεύετε έτσι, δεν το ξέρω καθόλου, δεν έχουμε μιλήσει γι' αυτό, αλλά το τυπικό μοντέλο είναι ότι σε πλησιάζει ένας recruiter και εν τέλει προσλαμβάνεσαι για αυτή τη θέση. Ο recruiter θα πάρει κάποια προμήθεια. Okay, τυπικά, ρε παιδί μου, είναι κάτι ανάλογο του μισθού που θα πάρεις εσύ σε αυτή την εταιρεία που θα πας. Αυτή την προμήθεια όμως θα την πάρει ο recruiter αν εσύ μείνεις σε αυτή την εταιρεία, που είναι το πρώτο κομμάτι. Δηλαδή, αν μείνεις μετά από 6 μήνες, ένα χρόνο, είναι ανάλογος στο συμβόλαιο που έχει γίνει. Και το άλλο πράγμα είναι ότι αλλά ακόμα και να μην ισχύει αυτό, ο recruiter θέλει. Δεν βλέπω το συγκεκριμένο μοντέλο, αλλά το γνωρίζω ότι υπάρχει στην αγορά προφανώς. Αλλά ακόμα και να μην ισχύει αυτό και να μην είναι έτσι. Δηλαδή, ο recruiter θα τα πάρει τα λεφτά του έτσι κι αλλιώς, τελείωσε. Πάλι θέλει να μείνει στην εταιρεία, γιατί πολύ απλά όταν η εταιρεία αυτή ξαναψάχνει άτομα, δεν θα πάει σε αυτόν τον recruiter ο οποίος μου στείλε άτομα και μου φύγανε. Θα πάει σε άλλο recruiter. Οπότε είναι πολύ σημαντικό. Ο recruiter μπορεί να μην φαίνεται πάρα πολύ. Μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε στην αρχή, ας πούμε, αλλά είναι μαζί σου. Δεν είναι ο HR της εταιρείας. Είναι μαζί σου. Είναι σημαντικό αυτό το πράγμα. Είναι κοντά στον προγραμματιστή. Είναι σύμμαχος. Είναι μια αμοιβαία δέσμευση, δηλαδή και ότι εγώ θα σε στείλω σε μια θέση και σε μια εταιρεία η οποία σου ταιριάζει. Ξέρεις, δεν θέλω να πω ποτέ κάποιον υποψήφιο σε μια εταιρεία την οποία γνωρίζω ότι δεν ανταποκρίνεται στις δικές του ανάγκες. Αλλά και εγώ όταν πάω έναν υποψήφιο και τον προωθήσω σε μια θέση, θέλω να, σε πρώτο στάδιο, γιατί εντάξει, μιλάμε για μία επικοινωνία, δεν μπορείς να ξέρεις ακριβώς όλους τους ανθρώπους, αλλά θέλω σε πρώτο στάδιο να αισθανθώ την ασφάλεια ότι αυτός ο άνθρωπος βλέπει τον εαυτό του στην εταιρεία. Ναι. Ωραία. Και να πω ότι οι εταιρείες τα συνολικά τα job hoppings τα μετράνε πάρα πολύ αρνητικά. Δηλαδή, δεν θέλουν να δουν έναν άνθρωπο ο οποίος πάει από δουλειά σε δουλειά ένα χρόνο. Ναι, είναι σημαντικό. Προφανώς. Αν δεν μπορεί να μου το δικαιολογήσει, έτσι. Αν μπορεί να μου το δικαιολογήσει, προφανώς. Αλλά... αυτό, έχουμε κάνει βίντεο στο παρελθόν, αλλά ήθελα να κάνουμε και ένα βίντεο για αυτό κάποια στιγμή. Γιατί... Ναι, άλλη φορά. Για μένα, θα κάνω ένα μικρό τέτοιο. Λοιπόν, πιστεύω ότι γι' αυτό φταίμε όλοι. Για τα job hoppings. Φταίμε όλοι. Αλλά το θεωρώ πραγματικά καρκίνο της αγοράς εργασίας. Γιατί η άποψή μου είναι ότι άμα πας σε μια εταιρεία, ειδικά αν είναι μεγάλη εταιρεία και έχει 1,000 business units και τα λοιπά και θες να δουλέψεις, θα είσαι τέρμα παραγωγικός, θα φτάσεις στο peak της παραγωγικότητάς σου σε 2 χρόνια. Εγώ. Μπορεί κάποιος που είναι πιο έξυπνος να φτάσει στο 1,5 χρόνο. Μπορεί στο 1. Αλλά είναι κρίμα για την εταιρεία, είναι πολύ κρίμα και για σένα πάνω στο peak, ας πούμε, της παραγωγικότητάς σου να φεύγεις. Απ' την άλλη όμως, η εταιρεία πρέπει να λέει, λοιπόν, αυτό θέλουμε να το κρατήσουμε. Πλήρωσε. Είναι απλό. Κοίτα, συνολικά, να πούμε ότι ένας μέσος συνεργάτης σε οποιαδήποτε θέση θέλει περίπου ένα χρόνο προκειμένου να γίνει παραγωγικός. Επομένως, ξέρεις ότι θα έχεις κάποιον χρόνο τον οποίο θέλει, ειδικά όταν είσαι πιο junior. Θέλεις ένα χρόνο να εκπαιδευτείς, να μάθεις 5 πράγματα, να μάθεις το business, να μάθεις τον ρόλο σου και μετά θα αρχίσεις να γίνεις παραγωγικός. Οπότε ξέρω ότι εγώ τον πρώτο χρόνο θα κανώσω πάρα πολύ χρόνο σε σένα.
Ναι, ναι. Για την εκπαίδευσή του και προκειμένου. Για την εκπαίδευσή σου και προκειμένου να μπορέσει να μου παράγει έργο. Άρα δεν θέλω να πιστέψω ότι πάνω σε αυτόν τον χρόνο που εγώ έχω μόνο επενδύσει, χωρίς να έχω πάρει την αξία που θέλω, ότι θα φύγεις σε αυτόν τον χρόνο. Ναι, ναι, αυτό είναι λοιπόν και αυτό θέλω να κάνουμε εκπομπή. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, σε φάση πώς διαλέγεις την πρώτη εταιρεία, τι είναι πιο σημαντικό, ας πούμε, όταν πας σε μια εταιρεία που πρέπει να τα πούμε αυτά, θα τα πούμε. Λοιπόν, γράψτε μας στα comments αν θέλετε να τα πούμε αυτά, γιατί είναι σημαντικά. Είναι πάρα πολλοί κύκλοι που ανοίγουμε, δηλαδή, και το ότι, ξέρεις, μια θέση δεν έτυχε να είναι σωστή επιλογή και ότι έπρεπε να φύγω στον χρόνο, στο εξάμεινο, στους 3 μήνες, θα το ακούσω να μου το δικαιολογήσεις. Δεν θέλω να γίνει στη συνέχεια αυτό. Δεν θέλω να βλέπω ότι δεν δεσμεύεσαι, δεν υπάρχει αυτό το commitment. Ναι, ναι, ναι. Είναι θέμα, λοιπόν. Θα το πούμε. Ωραία. Τι άλλα tips έχουμε? Ωραία, να πάμε λίγο για το κομμάτι του μισθού. Το κομμάτι του μισθού. Ωραία, λοιπόν, αυτό το μεταξύ είναι κάτι που θέλω να το κάνουμε ξεχωριστή εκπομπή τελείως. Δηλαδή, σε φάση, όχι για την έρευνα που λέμε, αλλά σε φάση, ρε παιδί μου, πώς συζητάω για μισθό. Πώς συζητάω, θέλω να το κάνουμε εκπομπή τελείως, αλλά μπορούμε προφανώς να κάνουμε εδώ πέρα ένα comment. Ξέρεις τι, να κάνουμε πάρα πολύ σύντομα ένα comment, γιατί την θεωρώ και μία ερώτηση ταμπού. Ωστόσο, σε εμάς είναι και μία πρώτη screening ερώτηση, αλλά όχι τόσο screening. Θέλω να εξηγήσω γιατί λέω screening. Ένας πελάτης μας είχε θέσει ένα budget μέσα στο οποίο κυμαίνεται η θέση. Οπότε και εμείς καταλαβαίνουμε αν ο υποψήφιος είναι μέσα στο budget το οποίο έχει ορίσει ο πελάτης ή βρίσκεται εκτός αυτού. Δεν θα κόψω κάποιον υποψήφιο επειδή θα μου πει π.χ. ότι η εταιρεία, ξέρω ότι η εταιρεία δίνει 1.000 και ο υποψήφιος μου ζητάει 1.200, γιατί τι θα γυρίσω από στην εταιρεία, ότι ο συγκεκριμένος υποψήφιος ζητάει 1.200. Ωστόσο, αν μπορεί να το δικαιολογήσει, προφανώς θα πρέπει να το δώσεις. Κατάλαβα, δεν θα κόψω κάποιον υποψήφιο για αυτό το κομμάτι. Ωστόσο, είναι ένα πρώτο screening και για τις ίδιες τις εταιρείες αυτό. Τώρα, όμως, όσον αφορά το κομμάτι των junior υποψηφίων, και αυτό το λέω στους juniors και όχι μόνο για τους developers, αλλά για όλους τους κλάδους. Entry level, ας πούμε. Ότι είσαι entry level. Ότι έχεις βγει τώρα από τη σχολή και έχεις κάνει μια πρακτική. Δεν θέλω να ακούσω ότι το κίνητρό σου είναι μόνο το οικονομικό. Ναι, ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το να δείξεις ότι εγώ θέλω να μπω στην εταιρεία, να εξελιχθώ μέσα σε αυτήν, να μάθω 5 πράγματα, να μάθω 5 δομές, να προσφέρω, να μου προσφέρει, γιατί είναι όλα αμοιβαία. Δεν μιλάω ποτέ για κάτι το οποίο δεν είναι νόμιμο σε μισθό. Δηλαδή, δεν λέω να πάει κάποιος άνθρωπος και να πει «Δουλεύω αφιλοκερδός», «Δεν δουλεύω, ξέρεις, ασφαλισμένος», δεν μιλάω καν για κάτι τέτοιο. Αλλά καταλαβαίνεις ότι δεν θέλω να ακούσω ότι το κίνητρό σου είναι το οικονομικό. Καταλαβαίνω ότι είσαι άνθρωπος ο οποίος έχει κάποια προσωπικά έξοδα. Το δέχομαι απόλυτα. Περιμένω και να μου το πεις. Αλλά δεν θέλω να ακούσω ότι το πρώτο πράγμα είναι αυτό το οποίο θα κρίνει για το αν θα προχωρήσει μια συνεργασία με την εταιρεία ή όχι. Ναι, ναι, ναι. Ξέρεις, υπάρχουν δύο πράγματα εκεί. Θα βγάλω κατευθείαν το κομμάτι του το ότι είσαι senior, γιατί πολύ απλά άμα παίρνεις κάποια λεφτά σε μια εταιρεία, δεν σκέφτεσαι καν το ενδεχόμενο. Δηλαδή, ακόμα και τα ίδια λεφτά να σου δώσουν, δεν σκέφτεσαι το ενδεχόμενο να αλλάξει, εκτός αν περνάς πολύ χάλια στην εταιρεία που είσαι. Οπότε, πολύ σωστά. Εκεί πέρα, ρε παιδί μου, ξέρεις, πρέπει να υποθεί αυτό σε φάση και για να μην χαλάς και το χρόνο του άλλου, σε senior επίπεδο. Σε junior ή entry level επίπεδο, έχω έρθει πολλές φορές σε καυγά, ευγενικά πάντα, με συνάδελφούς μου για αυτό το πράγμα. Γιατί εγώ είμαι της άποψης ότι, κοίταξε, είσαι προγραμματιστής. Okay. Πραγματικά θα βγάλεις λεφτά. Δηλαδή θα νιώθεις σε κάποια φάση που θα έχεις όλες τις χαζομαρούλες και τα γκατζετάκια που ήθελες να έχεις. Θα έχεις, ξέρω εγώ, μια φυσιολογική άνετη ζωή, οπότε θα είσαι okay, ρε παιδί μου. Προσπάθησε λίγο, ξέρεις τι, το πρώτο χρόνο είναι σημαντικό αυτό το πράγμα, να βρεις την εταιρεία που θα σου δώσει τις καλύτερες δυνατές βάσεις και την καλύτερη δυνατή κουλτούρα. Δηλαδή, αυτό το θεωρώ πολύ πιο σημαντικό, γιατί
πραγματικά τα λεφτά θα έρθουν. Ξέρεις, τα λεφτά γίνεσαι άνετα, ρε παιδί μου. Αυτό δεν λέω κάτι άλλο. Πραγματικά, το κομμάτι του developer νομίζω από κλάδου είναι από του πιο καλοπληρωμένου και όντω καλά κάνει και το διευκρινίζει. Και προφανώ και εμένα η θέση που αναλαμβάνω είναι στο κομμάτι του entry mid-level και μιλάω πάντα για του ανθρώπου οι οποίοι τώρα ξεκινάνε τα πρώτα του βήματα. Ναι, ναι. Παιδιά είναι σημαντικό αυτό το πράγμα. Είναι σημαντικό. Βρείτε την εταιρεία που σε ένα χρόνο θα σα κάνει. Θα σας κάνει ανάρπαστος, θα σας κάνει να σας ζητάνε μετά όλες οι εταιρείες. Αυτό είναι το σημαντικό. Mm. Δηλαδή, όχι τα 100 ευρώ παραπάνω, ούτε τα 200 ευρώ παραπάνω. Yeah. Δεν έχουν νόημα στην πρώτη δουλειά. Το ξέρω, επαναλαμβάνω, έρχομαι σε... Δεν το πιστεύω. Έτσι, αυτό να πούμε ότι... Ναι, κοίτα, να πούμε ότι αν π.χ. έχεις πει ότι έχω ταχύ έξοδα, γιατί μένω μόνος μου, γιατί έχω το αυτοκίνητό μου, φωτοστηρώ, γιατί έχω το σπίτι μου, κλπ. Και μου το εξηγήσεις όλο αυτό και μου το αναλύσεις και μου εξηγήσεις γιατί μου στάζει ταχύ ποσό. Προφανώς, ξέρεις, είμαστε και να συζητήσουμε. Αλλά να μην φανεί ότι... Ωραία, είμαι προγραμματιστής, ξέρω ότι υπάρχει τεράστια προσφορά εργασίας. Πρώτο μισθό θέλω 1.000 ευρώ. Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Ναι, καταλαβαίνω. Και ξέρεις και χωρίς να μπορείς να το δικαιολογήσεις, ας πούμε, ότι αυτά τα 1.000 ευρώ εγώ θα τα βγάλω στην εταιρεία. Δηλαδή η εταιρεία αυτά τα 1.000 ευρώ που μου δίνει θα τα πάρει πίσω σε κώδικα στην ουσία. Θα πάρει 1.000 ευρώ value σε κώδικα. Mm-hmm. Που πίστεψε με τους πρώτους 6 μήνες σκουπίδι θα πάρει. Αλλά δεν ξέρω. Λοιπόν. Μεταξύ μας. Κοίτα, είναι ελάχιστη. Τώρα εντάξει, πάμε σε άλλο κομμάτι. Είναι ελάχιστοι οι juniors που ξέρω, που είναι juniors, ξέρεις, είναι σε φάση ότι μόλις βγήκαν από τη σχολή και τα λοιπά. Και ξέρω ότι αυτοί, άμα πάνε σε εταιρεία, θα είναι παραγωγικοί κατευθείαν. Συνήθως ο junior είναι, θέλει, ξέρεις, θέλει ένα δίμηνο, τρίμηνο για να μπει σε ένα process, ας πούμε, να είναι παραγωγικός αυτό το πράγμα. Σε όλες τις θέσεις ισχύει αυτό. Προφανώς δεν γίνεται την πρώτη μέρα να ξέρεις να μπεις, μέχρι να γεννηθείς με την κουλτούρα, με τους ανθρώπους, την ομάδα, την καθημερινότητα. Ξέρεις τι, τώρα δεν έρχεται άλλο. Άμα είσαι senior και σε πάνω σε μια εταιρεία, περιμένουν από την πρώτη μέρα να είσαι παραγωγικός. Αλλά αυτό είναι άλλο θέμα, ας μην το συζητήσουμε τώρα, είναι άλλη κουβέντα. Okay, ναι, όντως ανοίγουμε άλλο θέμα. Εκεί δεν έχει. Σε πληρώνουμε τόσα λεφτά, δεν θα είσαι παραγωγικός. Όχι, θα είσαι. Επίσης δεν το καταλαβαίνω, αλλά όντως ανοίγουμε, ξέρεις, πολύ μεγάλο κύκλο συζητήσεων. Ούτε εγώ το καταλαβαίνω, δεν ξέρω. Λοιπόν, τι έχουμε σημειώσεις. Τέλεια. Λοιπόν, να πούμε ότι είναι πάρα πολύ ωραίο για να καταλάβω ότι σε ενδιαφέρει θέση να με ρωτήσεις και κάποια πράγματα για αυτήν, είτε για την εταιρεία, είτε για την ίδια την θέση, δηλαδή π.χ. Ποιο είναι το career path του ρόλου στον οποίο θα ενταχθώ, τι ξεχωρίζει η εταιρεία σε έναν υποψήφιο, τι θέλει να δει η εταιρεία σε έναν υποψήφιο. Είναι κάποια πράγματα τα οποία ξέρεις, θα κάνουν trigger και τη δική μου προσοχή πάνω σε αυτό. Και να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι κλείνει το τηλέφωνο με τον υποψήφιο να έχει σημειώσει τις 3-4 παρακάτω πληροφορίες με ποιον επικοινώνησε, ποια είναι τα στοιχεία της εταιρείας, ποιο θα είναι το είδος της επόμενης συνέντευξης που θα ακολουθήσει. Δηλαδή, αν δεν σου εξηγήσω εγώ ποια θα είναι η διαδικασία που θα ακολουθήσει στο κομμάτι του recruitment process, ρώτα με εσύ. Και με ποιους ανθρώπους θα κάνω συνέντευξη. Θα κάνουμε τα HR, θα κάνουμε κάποιον technical manager. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζω. Συγγνώμη, technical... Person. Technical manager, τι είπα, δεν θυμάμαι. Technical person, με κάποιο τεχνικό, ας πούμε, να με εξετάσει τεχνικό, σε τεχνικό επίπεδο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζω αυτό, για να προετοιμαστώ και κατάλληλα. Και να κάνω και έτσι έναν έλεγχο στο LinkedIn του. Να δω ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος και είναι το background του. Ναι, και θα τον ρωτήσω στην on-site συνέντευξη ή βίντεο συνέντευξη που ακολουθήσει. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε OK, Mm-hmm. Λοιπόν, κοίταξε, μόνο 45 παρακάμψεις κάναμε. Ξεκινήσαμε εμείς με ένα, πώς το λένε, με ένα θέμα που κανονικά είναι 10 λεπτά. Το κάναμε, ξέρω εγώ, δεν ξέρω πόση ώρα μιλάμε. Αλλά πιστεύω ότι είχε τέτοιο. Πιστεύω ότι είχε value. Και δηλαδή, εγώ πιστεύω. Νομίζω, ρε παιδί μου, ότι αυτός που έχει φτάσει μέχρι τώρα και μας παρακολουθεί, νομίζω ότι ξέρει
Άμα είναι junior, προφανώς άμα είναι senior, όλα αυτά που του λέμε σίγουρα τα ξέρει. Αλλά ένας junior σίγουρα πιστεύω ότι έχει μάθει πράγματα και θεωρώ, ρε παιδί μου, ότι θα έχει κάποιο νόημα. Άμα πέσει τα χέρια του. Αυτό, να βοηθήσουμε πάρα πολύ τους ανθρώπους που ξεκινάνε τώρα τα πρώτα τους βήματα. Ξέρω πόσο δύσκολο είναι. Νομίζω όλοι μας το ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι το να βρεις μια θέση και μια εταιρεία στην οποία κάνεις καλό fit και θα μπορέσεις να γίνεις παραγωγικός σε αυτήν την εταιρεία, αλλά ξέρεις και να πάρεις και όλα, γιατί δεν είναι μόνο να δώσεις σε αυτήν τη ζωή. Είπαμε, καλά παιδιά, ευγενικά παιδιά, αλλά υπάρχει. Περιμένεις κάποιο αντάλλαγμα πάντα. Αυτό το έχω ακούσει πάρα πολύ. Το έχω περάσει κι εγώ. Το έχουν περάσει και πάρα πολλοί φίλοι μου που είναι top προγραμματιστές σε top θέσεις και μου είπαν στην αρχή ένιωθα μόνος και απογοητευμένος και δεν έβρισκα αυτό που ήθελα. Και δεν έβρισκα αυτό. Δηλαδή ένιωθα ότι δεν υπάρχει διέξοδος και ξέρεις, είναι πολύ αστείο να το άκουσα από κάποιον που ξέρω εγώ τώρα είναι CTO ας πούμε σε μια πολυεθνική ξέρω εγώ και whatever. Okay, yeah. Έχει πολύ πλάκα αυτό το πράγμα να το ακούσω. Οπότε ναι, θέλω να πω ότι ξέρεις, το καταλαβαίνουμε. Το καταλαβαίνουμε αυτό που νιώθει, ρε παιδί μου, κάποιος junior τώρα και ψάχνει και έχει όλο αυτό το... Είναι όλο μια χαοτική διαδικασία και να πούμε ότι το job seeking μπορεί να γίνει και full time job. Ναι, το πιστεύω αυτό. Να θυμίσω ότι εμείς στο τέλος λέμε δεν μαγνητοσκοπούσα τόση ώρα. Okay, μαγνητοσκοπούσα, απλά είναι τέτοιο, είναι έθιμο, πρέπει να το λέμε. Εντάξει, μην φοβάσαι από εδώ και πέρα. Όχι, εντάξει, θέλει. Δεν μαγνητοσκοπούσα τόση ώρα. Κάποια στιγμή θα το κάνω, πρέπει να πεις πω. Συγγνώμη, θέλει να τρομάξω.